Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλό μεσημέρι και ευχαριστούμε που διαθέτετε λίγο χρόνο για να παρακολουθήσετε τη σημερινή διαδικτυακή παρουσίαση που αφορά στην υλοποίηση του ψηφίσματος του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών 1325 «Γυναίκες, Ειρήνη και Ασφάλεια» μέσω του ομότιτλου Εθνικού Σχεδίου Δράσης, το οποίο έχει εγκριθεί από το Υπουργικό Συμβούλιο το Δεκέμβριο του 2020. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι είναι ένα πολυπόθητο σχέδιο δράσης, για το οποίο γυναικείες οργανώσεις και οργανώσεις που ασχολούνται με τα δικαιώματα των γυναικών πίεζαν για αρκετά χρόνια για την υιοθέτησή του. Επιτέλους, μετά από την πρωτοβουλία της Επιτρόπου Ισότητας των Φύλων και σε συνεργασία με τον κύριο Υπουργό των Εξωτερικών, έγινε πραγματικότητα. Διαδικαστικά, τη σημερινή διαδικτυακή παρουσίαση θα χαιρετήσει ο Υπουργός Εξωτερικών κ. Νίκος Χριστοδουλίδης, θα ακολουθήσει ο χαιρετισμός της Επιτρόπου Ισότητας των Φύλων κ. Ιωσήφινας Αντωνίου και τέλος θα παρουσιαστεί το Εθνικό Σχέδιο Δράσης από τη Λειτουργό του Γραφείου της Επιτρόπου κ. Άντρη Σάβα. Θα ήθελα τώρα να δώσω τον λόγο στον κύριο Υπουργό με τον δικό του χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, να ξεκινήσω εκφράζοντας την ιδιαίτερη χαρά που φιλοξενούμε την Επίτροπο Ισότητας των Φύλων, κυρία Αντωνίου, μαζί με τους συνεργάτες της σήμερα στο Υπουργείο Εξωτερικό, με σκοπό αφενός να ανακοινώσουμε από κοινού επίσημα την υιοθέτηση του Εθνικού Σχεδίου Δράσης για τις γυναίκες, την ειρήνη και την ασφάλεια, το οποίο, όπως γνωρίζετε, έχει εγκριθεί πρόσφατα και από το Υπουργικό Συμβούλιο, και αφετέρου να ενημερώσουμε για το εν λόγω σχέδιο που στόχο έχει την υλοποίηση του ψηφίσματος του Συμβουλίου Ασφαλείας 1325 «Γυναίκες, Ειρήνη και Ασφάλεια». Φίλες και φίλοι, όπως είναι ήδη γνωστό, το Υπουργείο Εξωτερικών έχει ενσωματώσει τη διάσταση του φύλου στις προτεραιότητες της εξωτερικής μας πολιτικής με σκοπό την ενίσχυση των δικαιωμάτων των γυναικών και την πρόθεση της ισότητας των φύλων στην εξωτερική πολιτική, αποσκοπώντας την ίδια στιγμή μέσω της ανάληψης σχετικών δράσεων στην οικοδόμηση και ενίσχυση της συνεργασίας με άλλα κράτη σε περιφερειακό και ευρωπαϊκό επίπεδο. Κάποια παραδείγματα των δράσεών μας αφορούν την ενεργή και θεσμοθετημένη συμμετοχή της Κύπρου στο σχεδιασμό πολιτικών που έχουν να κάνουν με την ισότητα των φύλων σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ηνωμένων Εθνών, όπως επίσης την ουσιαστική και συστηματική συμμετοχή μας στα διεθνή φόρα και υψηλού επίπεδου συζητήσεις και συνέδρια σχετικά με το θέμα, αποδεικνύοντας εμπράκτος σε διεθνές επίπεδο με αυτές τις δράσεις μας τη δέσμευσή μας προς την πρόθεση της ισότητας. Την ίδια στιγμή, στο πλαίσιο της ενσωμάτωσης της διάστασης του φύλου στην εξωτερική μας πολιτική, αξιοποιούμε την αναπτυξιακή και ανθρωπιστική πολιτική της Κυπριακής Δημοκρατίας. Το Υπουργείο Εξωτερικών στηρίζει ενεργά αριθμό προγραμμάτων και δράσεων που αφορούν τα δικαιώματα των γυναικών και των κοριτσιών σε γειτονικές χώρες, όπως την Ιορδανία, τον Λίβανο, την Παλαιστίνη, όπου αυτή τη στιγμή που μιλούμε υλοποιούνται συγκεκριμένα προγράμματα με πρωτοβουλία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Από τις δράσεις μας, από τις δράσεις του Υπουργείου Εξωτερικών, δεν θα μπορούσε φυσικά να απουσιάζει η προσπάθεια ενίσχυσης των διμερών συνεργασιών για την προώθηση της ισότητας. Αναφέρω συγκεκριμένα δύο παραδείγματα. Το πρώτο, σε συνεργασία με το Υπουργείο Εξωτερικών της Νορβηγίας, σχεδιάζεται για το Σεπτέμβριο του 2021 δράση που αποσκοπεί στην ανταλλαγή γνώσεων και πρακτικών σε σχέση με την υλοποίηση του ψηφίσματος 1325. Ενώ παράλληλα αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε διάλογο με το Υπουργείο Εξωτερικών της Ισπανίας για σχεδιασμό δράσεων που αφορούν την προώθηση των δικαιωμάτων των γυναικών και των κοριτσιών. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, η εφαρμογή του ψηφίσματος του Συμβουλίου Ασφαλείας 1325, «Γυναίκες, Ειρήνη και Ασφάλεια», με την υιοθέτηση συγκεκριμένου εθνικού σχεδίου δράσης, αποτελεί ανάμεσα σε άλλα και αναπόσπαστο μέρος, κομμάτι και σημαντικό εργαλείο της εξωτερικής πολιτικής της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αξίζει να αναφέρω ότι το σχέδιο που θα παρουσιαστεί αναλυτικότερα σε πολύ λίγο έχει διαμορφωθεί μέσα από δημόσιες και πολύ επικοδομητικές, οφείλω να πω, διαβουλεύσεις με όλα τα συναρμόδια υπουργεία και την κοινωνία των πολιτών, υπό το συντονισμό του Γραφείου της Επιτρόπου Ισότητας, και θα ήθελα δημόσια να την ευχαριστήσω για την σημαντική δουλειά που έχει γίνει. Αποτελεί ένα ολοκληρωμένο σχέδιο δράσης με 4 βασικούς πυλώνες.
Πρώτον, συμμετοχή και ενδυνάμωση. Δεύτερον, προστασία. Τρίτον, πρόληψη. Και τέταρτον, προώθηση και ενημέρωση για το ψήφισμα. Εντός του πλαισίου που θέτουν οι βασικοί αυτοί 4 πυλώνες του σχεδίου δράσης, προβλέπεται να αναλυφθούν σειρά στοχευμένων δράσεων, οι οποίες, και αυτό θεωρούμε είναι πολύ σημαντική καινοτομία που έχει εισαχθεί από την Επίτροπο, οι δράσεις αυτές θα παρακολουθούνται και θα αξιολογούνται σε συστηματική βάση. Μέσα από την αναγνώριση του δυσανάλογου και του διαφορετικού, αν θέλετε, αντίκτυπου των εμπόλεμων συγκρούσεων στις γυναίκες και τα κορίτσια, στόχος είναι να αναδειχθεί και ο ρόλος των γυναικών στην πρόληψη και την επίλυση των συγκρούσεων, αλλά και γενικότερα στο στόχο της οικοδόμησης της ειρήνης σε παγκόσμιο επίπεδο. Πιο συγκεκριμένα, μέσα από το σχέδιο δράσης, τίθεται το πλαίσιο για μια συνεχτική και οριζόντια πολιτική, η οποία δημιουργεί και τις κατάλληλες συνέργειες μεταξύ των εμπλεκομένων φορέων και αποσκοπεί στην περαιτέρω ενίσχυση της συνεργασίας με σκοπό να καλυφθούν και υφιστάμενες αδυναμίες που φυσικά και υπάρχουν και αναγνωρίζονται, αλλά την ίδια στιγμή να παρασχεθεί και ουσιαστική προστασία εκεί και όπου χρειάζεται. Καταλήγοντας, θα ήθελα με την ευκαιρία της σημερινής διάσκεψης να επαναλάβω ότι το Υπουργείο Εξωτερικών, αντιμετωπίζοντας την ενσωμάτωση της διάστασης του φύλου στην εξωτερική μας πολιτική ως προτεραιότητα, έχουμε ήδη προχωρήσει στη λειτουργία μονάδας ενσωμάτωσης της διάστασης του φύλου, όπως επίσης και στην θέσπιση και υλοποίηση πλαισίου δράσης για πρόθεση της ισότητας μεταξύ γυναικών και ανδρών, με τίτλο «Ενσωματώνοντας τη διάσταση του φύλου στην εξωτερική μας πολιτική 2019-2023». Μέσα από το συγκεκριμένο πλαίσιο δράσης καταγράφονται και υλοποιούνται σειρά δράσεων που αφορούν επίσης και την υλοποίηση του ψηφίσματος 1325 στο πλαίσιο της εξωτερικής πολιτικής. Τέλος, είναι σημαντικό να αναφέρω ότι οι θετικές συνέπειες από την υλοποίηση του εν λόγω ψηφίσματος δεν περιορίζονται στην προστασία και πρόθεση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων των γυναικών, αλλά ενισχύουν παράλληλα την προσπάθεια για πλήρη και ουσιαστική ισότητα, η οποία αναμφίβολα συμβάλλει στην ευημερία των κοινωνιών στο σύνολό τους και στην οικονομική ανάπτυξη, δημιουργώντας κατ' επέκταση και τη βάση και τις προοπτικές για μια αηφόρο ανάπτυξη. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ, για τα εισαγωγικά σας σχόλια. Να παρακαλέσω την κυρία Επίτροπο Ισότητας στο Φύλο για το δικό της χαιρετισμό. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, όπως ακούσατε, σήμερα θα παρουσιαστεί το πρώτο εθνικό σχέδιο δράσης της Κυπριακής Δημοκρατίας για την πλήρη εφαρμογή του ψηφίσματος 1325 των Ηνωμένων Εθνών σχετικά με τις γυναίκες, την ειρήνη και την ασφάλεια. Οι ένοπλες σειράξεις και οι βίαιες συγκρούσεις προκαλούν τεράστια οδύνη σε ολόκληρο τον κόσμο. Έχουν όμως διαφορετικές συνέπειες, κυρίες και κύριοι, στους άντρες, στα αγόρια, στις γυναίκες και στα κορίτσια. Ενώ οι γυναίκες δεν έχουν στις πλήστες των περιπτώσεων εμπλοκή στην υποκίνηση των συγκρούσεων, εντούτοις βιώνουν τις πιο τρομακτικές επιπτώσεις από αυτές τις συγκρούσεις. Χρειάστηκαν αμέτρητες πραγματικά συγκρούσεις και μακροχρόνιες προσπάθειες για να αναγνωριστούν από την διεθνή κοινότητα αυτές οι επιπτώσεις στις γυναίκες και να γίνει παράλληλα αποδεκτό ότι οι γυναίκες αποτελούν αναπόσπαστο παράγοντα στην πρόληψη των συγκρούσεων, στην ειρήνευση, στην προώθηση της συμφιλίωσης και στην ανασυγκρότηση των αυτόχθονων κοινοτήτων μετά από συγκρούσεις. Όλα τα πιο πάνω τα αναγνώρισε το 2000 το Συμβούλιο Ασφαλείας του Οργανισμού των Ηνωμένων Εθνών, εκδίδοντας το ψήφισμα 1325 για τις γυναίκες, την ειρήνη και την ασφάλεια. Πέρα από το γεγονός ότι το ψήφισμα επιβεβαίωνε το σημαντικό ρόλο των γυναικών στις διαδικασίες πρόληψης και επίλυσης συγκρούσεων, προέτρεπε παράλληλα όλα τα συμβαλόμενα μέρη να λάβουν ειδικά μέτρα τόσο για την προστασία των γυναικών από την βία λόγω του φύλου κατά τη διάρκεια των συγκρούσεων, αλλά και να αυξήσουν την συμμετοχή των γυναικών
στις διαπραγματεύσεις επίλυσης των συγκρούσεων και να ενσωματώσουν την προοπτική του φύλου σε όλες τις προσπάθειες για την ειρήνη και την ασφάλεια. Η αποτελεσματική συμμετοχή των γυναικών στις ειρηνευτικές διαδικασίες αποτελεί μια δυναμική διαδικασία ενσωμάτωσης του γυναικείου φύλου και της ισότητας. Μελέτες και έρευνες έχουν καταδείξει ότι όταν οι γυναίκες συμμετέχουν στις ειρηνευτικές διαδικασίες, διαμορφώνονται συμφωνίες ισχυρότερες κατά 35% και πιθανόν αυτές οι συμφωνίες να διαρκούν περισσότερο από 15 χρόνια. Το ψήφισμα 1325 έχει μεγάλη σημασία για την Κύπρο. Για την Κύπρο ως μια χώρα η οποία βρίσκεται υποκατοχή, όπου γυναίκες της Κύπρου βίωσαν τη βία και τους βιασμούς κατά τη διάρκεια της τουρκικής εισβολής. Αναγνωρίζοντας ότι το ψήφισμα 1325, καθώς και οι σχετικές οδηγίες του, ενισχύουν την πλήρη και ενεργό συμμετοχή, καθώς και οι σχετικές οδηγίες του, των γυναικών σε όλα τα επίπεδα λήψης αποφάσεων, αλλά και στο ρόλο που μπορούν να διαδραματίσουν οι γυναίκες όσον αφορά την διατήρηση της ειρήνης, η πολιτεία έχει προχωρήσει στην εκπόνηση του πρώτου Εθνικού Σχεδίου Δράσης. Είναι ένα σχέδιο δράσης που περιλαμβάνει και εμπλέκει σχεδόν όλα τα υπουργεία τμήματα της χώρας μας. Μέσα από τους 4 πυλώνες του Εθνικού Σχεδίου Δράσης περιλαμβάνονται μέτρα και δράσεις που θα ενισχύσουν τη συμμετοχή και την ενδυνάμωση των γυναικών, την πρόληψη και την προστασία σε τοπικό, εθνικό επίπεδο, πάντοτε με τη στενή συνεργασία της κοινωνίας των πολιτών. Σε αυτό το σημείο θέλω να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες στον Υπουργό Εξωτερικών για την μεγάλη συμβολή που είχε το Υπουργείο του στην εκπόνηση αυτού του σχεδίου, όπως θέλω επίσης να εκφράσω και τις ευχαριστίες μου σε όσους συνέβαλαν στην προσπάθεια της εκπόνησης του εν λόγω σχεδίου. Θέλω να τονίσω ότι η ειρήνη και η ασφάλεια είναι κοινή μας ευθύνη, ανδρών και γυναικών. Μαζί θα πρέπει να θέσουμε τα ζητήματα της ισότητας, της ασφάλειας και της ειρήνης ψηλά στις προτεραιότητές μας, γιατί αφορούν όλους. Αφορούν κυρίως την κοινωνία στο σύνολό της. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κυρία Επίτροπε της Ισότητας των Φύλων. Κυρία Άντρη-Σάβα, το βήμα δικό σας για την παρουσίαση του Εθνικού Σχεδίου Δράσης Γυναίκες, Ειρήνη και Ασφάλεια. What's in a number? 1325 is the Security Council resolution that declares all people have a role to play in preventing war, regardless of gender. 1325 transforms women from victims into decision makers and peace builders. 1325 stands for the millions of women who want an end to violence. The presence of female peacekeepers reduces conflict and confrontation. Yet, women make up only 9% of negotiators in peace talks, 4% of total personnel in peacekeeping operations, and 4% of signatories to peace agreements. If women are so good at negotiating peace, why are they being left out of peace processes? What's in the number 1325? The voices of women safely allowed to contribute their talents, hearts, and minds to the end of war and global conflict. But in too many countries, 1325 is still just a number. Women's voices are ignored, while cycles of violence continue. That's because change can't just happen in the UN or in pristine Capitol buildings. It needs to happen in the daily lives of people in local communities. Κυρίες και κύριοι, έχουμε ξεκινήσει την παρουσίαση μας με ένα σύντομο βίντεο που αναφέρεται για το 1325 και στη συνέχεια θα σας δώσουμε μια πάρα πολύ σύντομη περιγραφή του πώς διαμορφώσαμε και αναπτύξαμε το πρώτο Εθνικό Σχέδιο Δράσης της Κυπριακής Δημοκρατίας για την πλήρη εφαρμογή του ψηφίσματος 1325. Όπως έχει τονίσει και ο κύριος Υπουργός και η κυρία Επίτροπος, το 2000 το Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών έκδοσε το ψήφισμα 1325, το οποίο αφορούσε τις γυναίκες, την ειρήνη και την ασφάλεια, που αναγνώριζε το δυσανάλογο αντίκτυπο του πολέμου στις γυναίκες και τα κορίτσια και για πρώτη φορά το ρόλο που μπορούν να διαδραματίσουν οι γυναίκες στην πρόληψη, στην επίλυση των συγκρούσεων, αλλά και στη διατήρηση της ειρήνης.
προετοιμασία του πρώτου αυτού εθνικού σχεδίου συντονίστηκε από το Γραφείο της Επιτρόπου Ισότητας των Φύλων, όπου είχε και την πρωτοβουλία εκπόνησης του. Το εθνικό αυτό σχέδιο είναι προϊόν μιας πολύ στενής συνεργασίας με το Υπουργείο Εξωτερικών, με όλα τα Υπουργεία, τμήματα, επιτρόπους, γυναικείες, συνδικαλιστικές και μη κυβερνητικές οργανώσεις και με την κοινωνία των πολιτών ευρύτερα. Είναι ένα πενταετές σχέδιο, καλύπτει την χρονική περίοδο 2021-2025 και έχει εγκριθεί από το Υπουργικό Συμβούλιο στις 22 Δεκεμβρίου του 2020 μετά από εισήγηση του Υπουργού Εξωτερικών. Σε αυτό το σχέδιο καταγράψαμε την πολιτική μας κατάσταση, τις πολιτικές και δράσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας που υλοποιήθηκαν μετά την υιοθέτηση του ψηφίσματος 1325. Εδώ αξίζει να αναφέρουμε ότι αν και η Κυπριακή Δημοκρατία μέχρι σήμερα δεν είχε εκπονήσει σχέδιο δράσης, αρκετές δράσεις και πολιτικές είχαν αναλυφθεί και υλοποιηθεί μετά την υιοθέτηση του σχεδίου για διασφάλιση και διαμόρφωση με αυτό, αφού και για την Κύπρο έχει εξαιρετική σημασία ως μια χώρα υποκατοχή. Έχουμε καταγράψει σε αυτό το σχέδιο τη μεθοδολογία που ακολουθήσαμε, τους 4 πυλώνες δράσης μας, καθώς και τον τρόπο που θα παρακολουθούμε και θα αξιολογούμε το εν λόγω σχέδιο. Όσον αφορά την μεθοδολογία που ακολουθήσαμε, η Επίτροπος Ισότητας ενημέρωσε όλους τους πιο πάνω φορείς που αναφέραμε για την έναρξη της διαδικασίας εκπόνησης του σχεδίου, καλώντας ταυτόχρονα να συμμετάσχουν ενεργά και να συνεισφέρουν στη διαμόρφωση του. Ακολούθησε μια ευρεία διαβούλευση πριν την εκπόνηση του σχεδίου, ενώ μετά την ολοκλήρωση του πρώτου προσχεδίου στο πλαίσιο μιας ανοιχτής διαδικασίας, θέσαμε το σχέδιο σε ευρεία διαβούλευση για 1 μήνα. Κατά τη διάρκεια αυτής της διαβούλευσης, όλες οι απόψεις, οι εισηγήσεις καταγράφονταν, επεξεργάζονταν και σωματώνονταν ανάλογα. Το σχέδιο μας έχει 4 πυλώνες. Τη συμμετοχή και ενδυνάμωση, την προστασία, την πρόληψη, την πρόθεση και ενημέρωση για το ψήφισμα της κοινωνίας των πολιτών ευρύτερα. Κάτω από τον κάθε πυλώνα καταγράφεται ο στρατηγικός στόχος, καθώς και οι δράσεις προς υλοποίηση, ο φορέας υλοποίησης, ο χρόνος υλοποίησης, η κοστολόγηση και οι δείκτες παρακολούθησης. Υπάρχουν αρκετές δράσεις κάτω από όλους τους πυλώνες και εδώ θα πρέπει να πούμε ότι το σχέδιο για τη χρονική περίοδο 2021-2025 έχει κοστολογηθεί γύρω στις 180.000 ευρώ και παράλληλα κάθε χρόνο στον ετήσιο προϋπολογισμό του γραφείου μας θα ενσωματώνεται ένα άλλο ποσό και φαντάζομαι ότι το ίδιο θα συμβαίνει και με το Υπουργείο Εξωτερικό. Όσον αφορά την παρακολούθηση και την αξιολόγηση του σχεδίου, που θεωρούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό έτσι ώστε να υλοποιηθεί το σχέδιο, θα συσταθεί η Επιτροπή, η οποία θα έχει θητεία όσο την ίδια θητεία με τη διάρκεια του εθνικού σχεδίου. Ο ρόλος της Επιτροπής θα είναι συμβουλευτικός, καθοδηγητικός και θα συνεδριάζει κάθε 6 μήνες. Το Εθνικό Σχέδιο Δράσης Γυναίκες, Ειρήνη και Ασφάλεια μπορεί να ανακτηθεί από την ιστοσελίδα του Γραφείου της Επιτρόπου Ισότητας, στο σύνδεσμο του Γραφείου, καθώς και από τη σελίδα του Υπουργείου Εξωτερικών. Κυρίες και κύριοι, αυτό το Εθνικό Σχέδιο Δράσης προσδοκούμε ότι θα αποτελέσει την πηξίδα μας προς την ειρήνη, την ασφάλεια και τη συμμετοχή περισσότερων γυναικών στις ειρηνευτικές διαδικασίες και στη χώρα μας. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή. Ευχαριστούμε και την κυρία Σάβα. Ευχαριστούμε ξανά για το χρόνο που έχετε διαθέσει να μας παρακολουθήσετε. Απλά να πω ότι τόσο το Γραφείο της Επιτρόπου Ισότητας, όσο και το Υπουργείο Εξωτερικών είναι στη διάθεση τόσο της κοινωνίας των πολιτών και όλων των οποιοδήποτε άλλο ενδιαφέρεται για το Εθνικό Σχέδιο Δράσης
τόσο για συνεργασία ή οποιασδήποτε διευκρινήσεις, εισηγήσεις. Νομίζω είναι ανοιχτή η πόρτα του Γραφείου της Επιτρόπου και σίγουρα και του Υπουργείου Εξωτερικών. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.